Γεια σας παιδιά, Ανδρέας 13 εγώ και όπως βλέπετε και από τον τίτλο θα σας δείξω μερικά κόλπα από αυτά εδώ με το χέρι. Δηλαδή ας πούμε αυτό εδώ. Αυτό το βίντεο παίζει να είναι μικρό και ναι, παίζει να είναι μικρό. Λοιπόν, τώρα κοιτάξτε, παίρνετε αυτό, ό,τι ας είναι πράσινο και να για αυτές τις βούλες, δεν ξέρω αν το έχετε εσείς, τέλος πάντων και αυτό και τα βάζετε έτσι εδώ και κάνετε το ένα έτσι και το άλλο από την άλλη και κοίταξε πως φαίνεται, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά στην κάμερα, κοίταξε πως φαίνεται, είναι πολύ ωραίο. Ναι. Μπορείτε κι άλλα όπως αυτό. Παίρνουμε το λιγάκι. Ναι. Λοιπόν, αυτό το βίντεο παίζει να είναι 2,5 λεπτά. Δεν ξέρω. Λοιπόν, αυτά εδώ τα παίρνετε από περίπτερα, αυτά υπάρχουν παντού. Μέχρι και στο σούπερ μάρκετ που πήγα, τέτοια εδώ υπάρχουν. Τέτοια εδώ. Και σε βιβλιοπωλεία τέτοια εδώ. Μιτζή. Έχει γίνει χαμός με αυτά. Ακόμη και στο σχολείο μου. Και μεγάλοι ας πούμε τα έχουν. Έχουν κάνει βίντεο με αυτά εδώ. Έχω κάνει βίντεο ο Αντώνης, ο Αντώνης ο Σκύουρος, ο Easy Purple, ναι, ο Easy Purple και ο Τόνης. Δεν ξέρω άλλους. Τέλος πάντων, το βλέπετε αυτό, τα βάζω όλα μέσα και κοιτάξτε τι θα κάνω. Κοιτάξτε τι θα κάνω. Λοιπόν, εννοείται λιγάκι. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι ένα παιχνίδι, βλέπετε ότι τα έχω βάλει όλα. Είναι ένα παιχνίδι και ας πούμε παίζεται κάπως έτσι. Διαλέγετε ένα spinner και τα βάζετε, διαλέγετε, άμα έχετε πολλά, διαλέγετε ένα και το βάζετε μέσα και προσπαθείτε πώς πρέπει να το βρείτε. Αυτό μου βρείτε να κάνετε εγώ και θα είναι αυτό εδώ που πρέπει να βρω. Αυτό εδώ. Να δείτε τι δεν μου κάνει αποδείες. Λοιπόν, κοιτάω. Γιατί μου κάτω στα σχόλια ποιο είναι το πρώτο αυτό. Δεν το βλέπω εγώ. Κάνω το άλλο. Βλέπουμε ότι είναι αυτό. Το βάζω και αυτό εδώ. Είναι αυτό το πράσινο. Τέλος πάντων, είναι αυτό. Αυτό.
ή αυτό. Τέλος πάντων, πείτε μου στα σχόλια άμα ποιο είναι το πράσινο και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας!